Το φράγμα Θησαυρού αποτελεί μέρος του πρώτου ανάντισταθμού του υδροηλεκτρικού συγκροτήματος Νέστου εν σειρά. Κατασκευάστηκε σε μια μεγάλη καμπή του ποταμού γύρω από το όρος Ραχίστα, 30 χιλιόμετρα βορειοανατολικά της Δράμας, κοντά στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα στη Δυτική Μακεδονία. Το έργο αποτελείται βασικά από μια σύραγγα εκτροπής μήκους 650 μέτρων και ένα λιθόρυπτο φράγμα με κεντρικό αργυλικό πυρήνα ύψους 172 μέτρων και συνολικού όγκου 12 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων. Είναι έργο άντλησης ταμίευσης, εξοπλισμένο με 3 αναστρέψιμες μονάδες τύπου Francis κατακόρυφου άξονα, εγκατεστημένης ισχύως 127 ΜΒ καθεμία και παράγει περί τις 440 γιγαβατόρες ετησίως. Είναι επίσης ένα έργο πολλαπλού σκοπού που ικανοποιεί τις αρδευτικές ανάγκες των γειτονικών περιοχών, προσφέροντάς τους παράλληλα και αντιπλημμυρική προστασία. Ο σταθμός μπήκε σε πλήρη εμπορική λειτουργία τον Ιανουάριο του 1998.